Hello guys, Master Twin Cold Coffee εδώ, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο μας. Μάχο μιλάς. Hello guys, Master Twin Cold Coffee εδώ, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο μας. Το σημερινό γαμώ την Hello guys, Master Twin Cold Coffee εδώ, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο μας. Στο σημερινό βίντεο έχει μαζί με τον αδερφό μου Master Pass YouTuber Edition. Hey guys, Master Cold Coffee εδώ και καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο μου. Στο σημερινό βίντεο πες μας. Βίντεο μας. Στο σημερινό βίντεο, όπως είπε και η αδερφή μου, θα κάνουμε το Smash Pass YouTuber Edition. Ξεκινάμε. Ναι. 2000 years later. Έχουμε κάνει στο κινητό της αδερφής μου screenshot κάποιους YouTubers. Εγώ θα την πω 5, βασικά και οι δύο θα πούμε από 5 YouTubers. Εγώ θα πω αγόρια και αυτή θα μου πει κορίτσια. Τώρα θα το κάνουμε για την πλάκα, ανεξαρτήτως στην ηλικία που έχουν αυτές που είναι μεγαλύτερες, εκτός από τη μία που είναι στην ηλικία μας ή μικρότερη. Που είναι μικρότερη. Θα το κάνουμε απλά για πλάκα. Ξεκινάμε με τον πρώτο YouTuber που είναι ο Κονίλο. Smash Pass. Και γιατί? Έχει πλάκα, αλλά δυστυχώς θα πω pass. Επειδή έχει πλάκα θα το πεις pass. Εννοείται, επειδή δεν μ' αρέσει σαν πρόσωπο, αλλά μ' αρέσει το χιούμορ. Ωραία. Αλλά συνεχίζω να λέω pass. Ωραία, θα λέμε δύο ονόματα, εγώ και δύο αυτοί. Πάμε στον επόμενο. Vibrator. Κονίλο φάση. Περίπου. Pass. Και αυτόν. Ναι. Τώρα θα πεις εσύ εμένα. Λοιπόν, Kat Von K. Όταν είχε τα ροζ μαλλιά ήταν άστο. Έχει αγόρια. Έχει αγόρι. Ναι, έχει αγόρι. Ναι, εντάξει, με τον Τούτζε. Βασικά, άμα δεν υπήρχε ο Τούτζε, δεν υπήρχε ούτε αυτή. Τρελέ μου! Τι λέμε τώρα? Σπάς, μπορώ να πω. Σπάς. Όχι, πας. Δεν μ' αρέσει. Η επόμενη είναι η Εμμανουέλα. Εντάξει, μας. Εντάξει, καθαρό. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στην Ολίνα τώρα. Τζέρεμι. Πας! Τζέρεμι πας. Ναι. Γιατί? Ούτε ένας μαζεύω. Τι είναι αυτό? Sorry guys. Αλλά πας. Πάνος Ντέν. Σμάς. Σμάς Ναι. ο Πάνος. Αλάνι. Λοιπόν. Η μικρή Ολλανδέζα. Μικρή Ολλανδέζα. Θα πω... Όχι, θα πω Σμάς. Σμάς. Αν και είναι μεγάλη, αλλά εντάξει. My Life as Maria, 99. Τι θες να πω? Σμάς εννοείται. Σμασάκι την τέτοια. Λοιπόν, Γιαννούμπα 22. Oh my god. Πας. Του Γιαννούμπα πας. Ναι. Έχεις δει τα βίντεο του? Όχι. Τι αστείο που είναι. Ναι. Καλά. Σπάς. Λοιπόν, θα σου πω 6, θα πω και έναν τελευταίο. Μπιλ Γιόλο. Πας. Κι αυτόν. Πάω και αυτόν. Τι είναι αυτή ρε παιδιά? Η Σόφη Η Σοφία Σκαλκόσοβα, τι την έχεις? Όχι, είναι σμασάκι. Μικρή, αλλά σμασάκι. Μικρή, καλή είναι. ξένη, αλλά κάνει ελληνικά βίντεο. Ναι, είναι ξένη, σε υπηκότητα. Βασικά μένει στην Ελλάδα και κάνει Ελληνικά βίντεο. Greek videos. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο πιστεύω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Αφήστε τα σχόλια σας κάτω στα comments αν θέλετε να βλέπετε και άλλα τέτοια βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε follow την Ολίνα. Και το Colored Coffee φυσικά. Εννοείται, ναι. Θα έχω το προφίλ της στο Instagram και το Facebook κάτω στην περιγραφή, να πάτε να τα τσεκάρετε. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο.